πιο φθηνή επιλογή προσωπικού δεν είναι πάντα η καλύτερη. Μπορεί να σου κοστίσει πολύ περισσότερο. Μπορεί να θες να γλιτώσεις 100 με 200 ευρώ το μήνα από έναν εργαζόμενό σου για να μειώσεις το κόστος. Στην πράξη όμως, αυτή η επιλογή σου δημιουργεί μεγαλύτερο κόστος και τρώει από τα κέρδη χωρίς να το καταλάβεις. Γιατί οι εργαζόμενοι που δεν πληρώνονται καλά, τις περισσότερες φορές είναι λιγότερο παραγωγικοί, κάνουν κοστοβόρα λάθη και το χειρότερο, φεύγουν πιο γρήγορα από την επιχείρησή σου. Και τότε είναι που ξεκινάει το μεγάλο πρόβλημα. Χάνεις χρόνο, χρήματα και πρέπει να ξαναμπείς στη διαδικασία να βρεις και να εκπαιδεύσεις από την αρχή νέους εργαζόμενους. Αντίθετα, όταν πληρώνεις καλά τον εργαζόμενο σου, έχει κίνητρο, δουλεύει πιο παραγωγικά και το σημαντικότερο απ' όλα, μένει στην επιχείρηση για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα θυμίσου αυτό. Οι εργαζόμενοι που πληρώνονται καλά, δουλεύουν καλά, μένουν παραπάνω στην επιχείρηση και το σημαντικότερο, βοηθούν την επιχείρηση να αναπτυχθεί. Την επόμενη φορά που θα θες να μειώσεις το κόστος ενός εργαζόμενου σου, δες αυτό το βίντεο.